ξεπέρασε σε διάρκεια τους 6 μήνες η ταλαιπωρία που αναγκάστηκε να υποστεί το σύνολο της σχολικής κοινότητας στη Τεχνική Σχολή Πάφου. Γονείς, μαθητές και καθηγητές βρέθηκαν για ένα μεγάλο διάστημα αντιμέτωποι με μια χαόδη κατάσταση, η οποία επεφύλασε σημαντική ενόχληση για τις δραστηριότητες του σχολείου, εκπαιδευτικές σκηνή, αλλά και κινδύνους τραυματισμού μαθητών, που όπως φαίνεται καθαρά στις εικόνες ήταν εκτεθειμένοι στις εργασίες που εκτελούνταν. Το έργο παραδόθηκε με τρομερή καθυστέρηση λόγω, όπως φαίνεται, κακής συνεργασίας των τεχνικών υπηρεσιών του Υπουργείου Παιδείας στον εργολάβο. Αρμόδιοι λειτουργοί διαβεβαίωσαν ότι θα επιβληθούν ιδέουσες χρηματικές ποινές στον εργολάβο, κάτι όμως που δεν αποζημιώνει τη σχολική κοινότητα, αφού μόνο η επίσπευση των εργασιών και ο ορθότερος συντονισμός θα είχαν καταφέρει να εξαλείψουν την εξάμηνη ταλαιπωρία.